Ladies and gentlemen, αγαπητή νεολαία, με τα μυαλά που κουβαλάμε και με την τρέλα που μας δέρνει ο καθένας στο μακρύ του και το κοντό του, πάμε ολοταχώς από το κακό στο χειρότερο. Κανένας οσφής, άμα δεν συμμορφωθείς, άμα δεν μου συμμορφωθείς, άμα κανένας οσφής, θαύμα γίνε και για τους δυο, σε παρακαλώ. Αποφασίσες τι θες να γίνει, αποφασίσες, πάρε την ευθύνη για ό,τι συμβεί παρακάτω, πριν έρθουν τα πάνω κάτω. Άμα δεν μου συμμορφωθείς, άμα κανένας οσφής, θαύμα γίνε και για τους δυο, σε παρακαλώ. Άμα δεν μου συμμορφωθείς, άμα κανένας οσφής, θαύμα γίνε και για τους δυο, σε παρακαλώ. Τώρα διάλεξε τι θες να κάνεις, τώρα διάλεξε, δεν θα με γελάνεις, έχω ψυχή και πονάω, δεν αντέχω σου μιλάω. Άμα δεν μου συμμορφωθείς, άμα κανένας οσφής, θαύμα γίνε και για τους δυο, σε παρακαλώ. Άμα δεν μου συμμορφωθείς, άμα κανένας οσφής, θαύμα γίνε και για τους δυο, σε παρακαλώ. Άμα δεν μου συμμορφωθείς, άμα κανένας οσφής, θαύμα γίνε και για τους δυο, σε παρακαλώ. Άμα δεν μου συμμορφωθείς, άμα κανένας οσφής, θαύμα γίνε και για τους δυο, σε παρακαλώ. Άμα δεν μου συμμορφωθείς, άμα κανένας οσφής, θαύμα γίνε και για τους δυο, σε παρακαλώ.